μπροστά. Μπράβο Νίκο, αυτό είναι. Μπράβο Κώστα. Πάμε δυνατά. Μπράβο, αυτό είναι. Μπράβο Νίκο, πάμε. Μπράβο Κώστα. Μπράβο ρε Κώστα, αυτό είναι. Μπράβο Νίκο. Μπράβο. Δεν πειράζει. Πάμε λίγο Νίκο, πάμε λίγο. Έλα Νίκο. Έτσι πάμε. Αυτό είναι, πάμε. Πάμε εδώ, έλα Κώστα. Ωραία, πάμε. Έτσι, μπράβο. Έλα. Μπράβο ρε Λεό, αυτό είναι. Μπράβο σας, πάμε. Πάμε λίγο εκεί, δώστε το. Μπράβο Νίκο. Πάμε, εκεί είναι, ωραία. Έλα Κώστα εσύ. Μπράβο ρε Κώστα. Αυτό είναι ρε, πάμε. Μπράβο Γιώργο, μπράβο. Έλα Κώστα. Έλα, πάμε. Δεν πειράζει, έλα. Μπράβο! Μπράβο, συγχαρητήρια. Πάμε! Πάμε, δώσε! Έτσι! Εντάξει, καλό και Πάμε, Νίκο, πάμε! Τώρα τα δώσετε όλα! εκεί είμαστε! Τώρα δώσετε όλα! Τεσσεράμιση λεπτά, 3.80 Νίκο! Πάμε! Ωραία, πάμε! Εκεί, έλα! Έτσι, μπράβο! Μπράβο, ρε Κώστα! Έτσι, Κώστα, συνέχισε! Εγώ είμαι, πάμε, ωραία! Έλα, Κώστα! Μπράβο, Κώστα! Εσύ! Μπράβο! Μπράβο ρε! Μπράβο, πάμε! Συνέχισε! Έλα! Πάμε Νίκο, πάμε! Μπράβο Νίκο! Πάμε δυνατά! Μπράβο ρε Νίκο! Πάμε μετά Νίκο! Πάμε! Μπράβο ρε παιδιά! Μπράβο Κώστα! Όχι ρε Νίκο! Συνέχισε Κώστα! Μπράβο ρε! Μπράβο ρε! Έλα ρε! 3,5 λεπτά, 3.18, 4.18. Μπράβο Κωστάκη, έλα Νίκο! Μπράβο ρε παιχταρά! Μπράβο ρε παιχταρά, έλα! Ελεύθερα, πάμε, μπράβο σας, μπράβο, αυτό είναι. Έλα παίξε! Μπράβο Νίκο, μπράβο, αυτό είναι, μπράβο σας. Ήρεμα, έλα! Πάμε Λεό, Ήρεμα λέμε ρε! πάμε Λεό. Ήρεμα, έλα!
Ήρεμα ρε παιδιά, γιατί? Ηρεμήστε! Πάμε Λεό, ηρεμήστε! Ωραία, πάμε. Μπράβο ρε. Έλα Κωστάκη. Μπράβο ρε παίκτη. Μπράβο ρε Νικό. Μπράβο ρε. Μπράβο Κώστα! Έλα Κώστα εσύ. Μπράβο! Μπράβο Νίκο, μπράβο! Μπράβο Κώστα! Τώρα τα δώσατε όλα ρε πίστη. Στο τέλος θα δείχνει όλα. Μπράβο, μπράβο, πάμε! Μπράβο Κώστα, μπράβο Νίκο, αυτό είναι. Κρατήστε το εκεί. Μπράβο Κώστα. Έλα Κωστάκη εσύ. Μπράβο ρε παιδιά. Μπράβο ρε. Έλα ρε πάμε ρε. Μπράβο ρε. Μπράβο Νικό. Έλα πάμε. Μπράβο Κώστα. Μπράβο ωραία. Έλα Κώστα εσύ. Πάρ' το καρφί σου. Μπράβο ρε. Πάμε ρε. Δεν πειράζει, πάμε. 4.90. Ένα λεπτό 4.90. Δώστε τα όλα τώρα. Έλα, κοντζούλη φορά. Έλα, τώρα δώστε τα. Ήρεμα Κώστα, ήρεμα. Ήρεμα, δεν χρειάζεται καρφί. Έλα, πάμε. 30 δεύτερα. Δώστε τα τώρα. Άπτωτο. Δεν πειράζει. 10 δεύτερα. Άστο. Όλα με το παπάτσικο. Το παπάτσικο τα δώσε όλα την άρα. Κουράστηκε. Δες μόνο τον κόσμο, κουράζεται. Και μετά μένει από κάποιον. Έπαιζε πέρα στο γκρέιν. Στις 11 λεπτά θα ξεκινήσουμε το μήνες όλοι πίσω εδώ στη γραμματεία και να διαδοτήσουμε αυτή τη προσπάθεια για μια χρονιά ολόκληρη. Μπράβο παιδιά, συγχαρητήρια παιδιά. Δεν την έχω κλείσει εγώ. Δεν πειράζει, κλείσει.